Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια χειροτεχνία. Θα χρειαστούμε ένα πινέλο, 2 χαρτόνια, 2 καπάκια, ένα μολύβι και μια κόλλα και ένα ψαλίδι. Τώρα που έχουμε πάρει τα υλικά, πρέπει σε αυτό εδώ το χαρτόνι να κάνουμε κύκλους που θα είναι τα μάτια. Και εδώ θα κάνουμε το στόμα. Θα πάρουμε το ψαλίδι και θα τα κόψουμε. Προσεκτικά. Ωραία. Και κάνουμε το πρώτο. Αλλά να κόψουμε και αυτά. Πρέπει να είναι έτσι. Να μην έχει. Ωραία. Πάρουμε τώρα το μπλε. Κάναμε το πρώτο και τώρα το δεύτερο. Κάνουμε και το δεύτερο. Τώρα βάζουμε την κόλλα, κάπως έτσι. Παίρνουμε το στόμα και το βάζουμε. Αλλά παίρνουμε τα καπάκια, βάζουμε την κόλλα εδώ, τώρα παίρνουμε τα 2 κυκλάκια και τα βάζουμε μέσα. Να βοηθήσω? Μπήκε, εντάξει είναι. Για να το δω. Εδώ μπορεί να χρειαστούμε λίγο βοήθεια. Εντάξει. Άρα μόλις το έχουμε κάνει, βάζουμε κόλλα εδώ. Παίρνουμε αυτό εδώ που είχαμε κάνει και βάζουμε ένα εδώ και άλλο ένα εδώ. Κάπως έτσι έχουμε κάνει ένα ωραίο πινέλο που έχει και φάτσα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας αρέσει. Κάντε like και εγγραφή άμα δείτε και άλλο ωραίο βίντεο. Γεια!